Γεια σας, καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Δώρα, μπορείς να μου δώσεις δικαίωμα για να μοιραστώ την οθόνη μου. Ναι, ναι, βεβαίως. Νομίζω τώρα είσαι εντάξει. Okay. Λογικά, πέστε μου τώρα αν μπορείτε να δείτε την παρουσίαση μου. Ναι, ναι, φαίνεται το πρώτο slide. Ωραία, εντάξει. Okay. Άρα να ξεκινήσω. Βασικά, χαίρομαι μαζί σας. Σήμερα βασικά θα σας μιλήσω για τη διαδικτυακή περσόνα της γυναίκας και θα ρίξουμε μαζί μια ματιά στις αναπαραστάσεις γυναικών στα κοινωνικά δίκτυα από γυναίκες φωτογράφους. Βασικά, ξεκινώντας τη συγκεκριμένη ξεκινώντας με τη συγκεκριμένη παρουσίαση, τούτο που με ενδιαφέρει περισσότερο είναι να καταλάβω λίγο πώς έχουν αλλάξει, εάν έχουν αλλάξει βασικά, οι αναπαραστάσεις των γυναικών μέσα από αυτοπορτρέτα, δηλαδή self-portraits. Και βασικά είναι τούτο που μπορεί να κάνουμε μαζί στην επόμενη μισή ώρα. Θα ήθελα να ξεκινήσω με ένα quote από τον κοινωνιολόγο Charles Horton Cooley, ο οποίος ήταν για το άτομο το οποίο πίσω από τη θεωρία του looking glass self, ουσιαστικά λέει το εξής. Δεν είμαι αυτός που νομίζω ότι είμαι, δεν είμαι αυτός που νομίζεις ότι είμαι αυτός που νομίζω ότι νομίζεις ότι είμαι. Και βασικά, η συγκεκριμένη, χρησιμοποιώ τη συγκεκριμένη, το συγκεκριμένο quote γιατί έχει να κάνει το αυτοπορτρέτο και βασικά το self-representation έχει να κάνει πάρα πολλά με τον τρόπο που βλέπουμε εμείς τον εαυτό μας. Και ο τρόπος που βλέπουμε εμείς τον εαυτό μας έχει πάρα πολλά να κάνει με τον τρόπο που νομίζουμε ότι βλέπουν οι άλλοι εμάς. Άρα, τι είναι το αυτοπορτρέτο? Ουσιαστικά είναι μια σχετικά πριβέ άσκηση ουσιαστικά, μια προσωπική στιγμή η οποία έχει έναν κοινό, έναν δημόσιο κοινό. Και βασικά όταν προσπαθείς να βγάλεις έναν αυτοπορτρέτο, βλέπεις εσύ τον εαυτό σου, εσύ καδράρεις τον εαυτό σου και το αυτοπορτρέτο έχει διάφορες διαστάσεις. Δηλαδή, που τη μια μπορεί να καθρεφτίζει εσέναν, αλλά μπορεί να είναι και πολλά παραπάνω από τούτον. Δηλαδή, μπορεί να παρουσιάζει και μια εσωτερική πτυχή του χαρακτήρα του καλλιτέχνη που εμφανίζεται στο αυτοπορτρέτο. Βέβαια, το αυτοπορτρέτο είναι κάτι που engendered. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, όμως, θα ήθελα να εστιάσουμε κυρίως σε αυτοπορτρέτα από γυναίκες φωτογράφους. Και βασικά, το αυτοπορτρέτο από γυναίκες, από οποιοδήποτε βασικά φωτογράφο, έχει να κάνει με μια αποκάλυψη. Ξαφνικά βλέπουμε το άτομο που είναι πίσω από τη κάμερα. Και προσπαθώντας να βρω κάποια αυτοπορτρέτα από γυναίκες φωτογράφους over time, το εξής είναι φανερό. Ξεκινώντας με τη Kate Matthews, βλέπουμε ότι τα αρχικά αυτοπορτρέτα από γυναίκες φωτογράφους σχεδόν πάντα παρουσιάζουν τη γυναίκα μαζί με τη φωτογραφική μηχανή. Η φωτογραφική μηχανή είναι, λες, είναι έναν extension του κορμιού τους, αλλά έχει και ένα διπλό ρόλο. Δηλαδή, πέραν του ότι είναι σαν έναν απόσπαστο κομμάτι του σώματος τους κάπως, εν επίσης και ένας τρόπος με τον οποίο επισημάνεται και ο ρόλος τους σαν φωτογράφος. Βλέπουμε εδώ έναν παρόμοιο, ας πούμε, κάδρο της Margaret Bourke White, Self-Portrait with a Camera. Τούτες οι φωτογραφίες είναι από τις αρχές του 20ου αιώνα. Η συγκεκριμένη φωτογράφος, σε έναν αυτοπορτρέτο που ήρθε λίγο πιο μετά, τη βλέπουμε με κάποια άλλη εικονογραφία. Η συγκεκριμένη ήταν και η πρώτη γυναίκα φωτορεπόρτερ που εκάλυφε βασικά φωτορεπορτάζ σε εμπόλεμες ζώνες. Οπότε ξαφνικά η φωτογραφική μηχανή είναι μεν εκεί, αλλά και
η στολή, ο Έλικας εδώ βασικά δείχνει και το professional status της σε κάποιον extent. Επίσης, πάλι αρχές 20ου αιώνα, έχουμε επίσης και τέτοιου είδους πορτρέτα. Πάλι φαίνεται ότι η κάμερα στη συγκεκριμένη περίπτωση όχι μόνο είναι μέρος του αυτοπορτρέτου, αλλά είναι και έναν εμπόδιο μεταξύ το τι βλέπουμε εμείς και που είναι οι καλλιτέχνες, ας πούμε. Άρα λειτουργεί και σαν εμπόδιο και δεν βλέπουμε καν την καλλιτέχνη, παρόλο που εκείνη μας βλέπει εμάς. Η επόμενη φωτογραφία, αρκετά βασικά εξαιρετική θα έλεγα, της Ilse Bing, η οποία αποκαλείται και η Queen of Laika. Στη συγκεκριμένη φωτογραφία βλέπουμε τη φωτογράφο να βλέπει τον εαυτόν της. Βέβαια, έχουμε και μια πιο μικρή φωτογραφική μηχανή, οπότε ξαφνικά έχουμε και λίγο περισσότερη ευελιξία. Βλέπουμε τη φωτογράφο που βγάζει με φωτογραφία τον εαυτόν της, άρα με κάποια μορφή, ας πούμε, καθρεφτίζει τον εαυτόν της, αλλά το μόνο ενδιαφέρον έχουμε και τη χρήση του πλαϊνού καθρέφτη, που μας δείχνει και κάτι που κανονικά δεν θα μπορούσαμε να δούμε. Άρα ξαφνικά ξεκινούμε να βλέπουμε μια πιο πολυδιάστατη πλευρά της γυναίκας φωτογράφου σε το αυτοπορτρέτο. Φυσικά, αφού μιλούμε για αυτοπορτρέτα, φυσικά δεν θα μπορούσα να αφήσω έξω και την Vivian Maier και πρέπει να ομολογήσω ότι δυσκολεύτηκα πάρα πολλά να επιλέξω φωτογραφίες, γιατί έχει πάρα πολλά αυτοπορτρέτα η συγκεκριμένη. Και εδώ ξεκινούμε να βλέπουμε είναι στο 50 τώρα τούτες οι φωτογραφίες, ξεκινούμε να βλέπουμε τη γυναίκα σε ένα κοινωνικό πλαίσιο. Δηλαδή, στη συγκεκριμένη φωτογραφία, ναι μεν φαίνεται η φωτογράφος και καθρεφτίζεται, αλλά επίσης βλέπουμε και τι βλέπει, δηλαδή βγάζει φωτογραφία όχι μόνο τον εαυτόν της, αλλά και μια σκηνή που είναι πίσω από το γυαλί, αλλά επίσης βλέπουμε και που την βλέπουν. Και το γεγονός ότι πίσω συνεχίζει, ξέρω εγώ, η πόλη, ξέρεις, τα αυτοκίνητα περνούν, λες και δεν γίνεται τίποτε, ας πούμε. Ξαφνικά βλέπουμε το κοινωνικό πλαίσιο που ξεκινά να διαφέρει, ας πούμε, από τα προηγούμενα είδη φωτογραφίες που έχουμε δει. Έχω ακόμα μια φωτογραφία της Vivian Maier, που, ας πούμε, εδώ στη συγκεκριμένη περίπτωση, πάλι τη βλέπουμε να ουσιαστικά τοποθετεί τον εαυτόν της σε ένα συγκεκριμένο narrative. Βασικά, παρουσιάζει τον εαυτόν της μέσω του καθρέφτη, τοποθετεί τον εαυτόν της σε το κοινωνικό πλαίσιο. Άρα, έχουμε ξαφνικά τη γυναίκα φωτογράφων που μέσω του αυτοπορτρέτου κάνει έναν documentation του reality που βλέπει, στο οποίο είναι και εκείνη παρούσα. Προχωρούμε λίγο πιο μετά, που βασικά έχουμε το δεύτερο φεμινιστικό κύμα, που ξεκινούν οι φωτογραφίες να είναι κάπως πιο πολιτικές, να έχουν ένα πιο πολιτικό μήνυμα. Η συγκεκριμένη φωτογραφία, φωτογραφίες, βασικά το συγκεκριμένο έργο της Eleanor Antin, το οποίο λέγεται Carving, a Traditional Sculpture, αποτελείται από 148 μαυροάσπρες φωτογραφίες, οι οποίες ήταν στον εκθεσιακό χώρο, ήταν τοποθετημένες με τον τρόπο. Και ένα λεπτό να πάω πίσω. Αν παρατηρήσετε, βασικά έχουμε ουσιαστικά στην κάθε στήλη, ξεκινώντας από την πάνω σειρά, έχουμε μια γυναίκα γυμνή που βλέπει μπροστά. Στη δεύτερη σειρά έχουμε τη γυναίκα γυρισμένη πίσω, οπότε βλέπουμε την πλάτη της. Στην επόμενη σειρά η γυναίκα στο πλάι, ξέρω εγώ, στη δεξιά πλευρά, και τέλος η γυναίκα γυρισμένη στο πλάι από την αριστερή πλευρά. Σε συγκεκριμένο έργο παρουσιάστηκε με τον τρόπο.
Και ουσιαστικά οι 148 φωτογραφίες ήταν τοποθετημένες σε 37 στήλες, οι οποίες αντιστοιχούσαν με 37 εβδομάδες. Δηλαδή κάθε στήλη ήταν μια εβδομάδα, από την οποία και οι 37 εβδομάδες δεν ήταν τυχαίες, ήταν η Άντιν ακολουθούσε μια δίαιτα που είχε δει σε έναν περιοδικό για γυναίκες και βασικά ήταν το πολιτικό μήνυμα που έχει να κάνει βασικά με την εμφάνιση της γυναίκας, με το τι είναι αισθητά desirable, ας πούμε, γυναικείο σώμα και πώς τούτον προσδιορίζεται από τα media. Ξεκινούμε να βλέπουμε έναν reclaiming του συγκεκριμένου narrative και μια αντίσταση. Τον ίδιο καιρό περίπου έχουμε φωτογραφίες της Φραντσέσκα Woodman, η οποία πραγματικά, και γιατί συγκεκριμένα δυσκολεύτηκα να επιλέξω φωτογραφίες, γιατί είναι πραγματικά όλες απίθανες. Οι φωτογραφίες της Woodman συνήθως είναι πάρα πολλά καλά, ποια είναι η λέξη, staged, οπότε σκηνοθετημένες, δεν είναι η λέξη, και συνήθως λαμβάνουν χώρα σε άδειους χώρους, στους οποίους εμφανίζεται πολλές φορές γυμνή ή ημιγυμνή και σχεδόν πάντα κάπως κρύβεται ή υπό αντικείμενα ή αντικείμενα που υπάρχουν στον χώρο κτλ. Οπότε στο συγκεκριμένο τη φωτογραφία τη βλέπουμε να υπάρχει το γυναικείο σώμα, βλέπουμε την φωτογράφο, αλλά επίσης κρύβεται κάπως πίσω από το wallpaper, γίνεται κάπως μέρος του σκηνικού. Και μια άλλη φωτογραφία που επίσης του τον είναι πολλά στο στυλ της, χρησιμοποιώντας slow shutter, έκανε capture, ας πούμε, την κίνηση της γυναίκας. Οπότε στη συγκεκριμένη φωτογραφία δεν βλέπουμε καν τη γυναίκα, βλέπουμε μια μορφή, βλέπουμε μια γυναίκα η οποία είναι σε κίνηση. Βλέπουμε δηλαδή action. Η γυναίκα ξεκινά να δρά. Πάλι περίπου των ίδιων καιρών έχουμε φωτογραφίες, μια σειρά με φωτογραφίες που κυκλοφόρησαν κάτω από τον τίτλο Untitled Film Stills, η οποία περιλάμβανε 69 μαυρό-άσπρες φωτογραφίες που έβγαλε η Cindy Sherman, στις οποίες παρουσιάζεται η ίδια, όπως βλέπουμε και στη συγκεκριμένη φωτογραφία. Φορώντας στις φωτογραφίες τούτες, φορούσαν περούκες, vintage ρουχισμών και ουσιαστικά δημιουργούσε κάποιου είδους βασικά σενάρια. Δηλαδή κάθε φωτογραφία φαίνεται ότι είναι από ένα film set. Και ξαφνικά βλέπουμε τη γυναίκα, ας πούμε, όπως το συγκεκριμένο παράδειγμα, που στο κέντρο της αφήγησης. Μια γυναίκα που απλά σκέφτεται, προβληματίζεται στη μέση του δρόμου, δηλαδή τι θα έρθει μετά. Οπότε ξεκινούμε να έχουμε και μια διαφορετική μορφή της γυναίκας στο αυτοπορτρέτο. Η γυναίκα σαν το κεντρικό πρόσωπο, ας πούμε, ο κεντρικός πρωταγωνιστικός χαρακτήρας σε έναν πιο ευρύ πλαίσιο. Και μετά έχουμε μια φωτογραφία που πρέπει μπορεί να είναι λίγο σοκαριστική, αλλά έπρεπε να συμπεριληφθεί. Η Nan Golding με το συγκεκριμένο αυτοπορτρέτο που υπάρχηκε ένα μήνα μετά που είπε στην κακοποίηση μου τον τότε σύντροφον της. Και να μην βλέπουμε ξεκάθαρα την πολιτική διάσταση που παίρνουν τα αυτοπορτρέτα των γυναικών φωτογράφων. Δηλαδή, στη συγκεκριμένη περίπτωση μπορεί να είναι, ας πούμε, βλέπουμε ότι ήταν έναν victim of, ήταν, ας πούμε, ένα θύμα, ας πούμε, βίας, αλλά νομίζω με καμία περίπτωση δεν φαίνεται σαν θύμα. Χρησιμοποιεί flash για να φανεί ξεκάθαρα, ας πούμε, το οτιδήποτε, τα bruises και οτιδήποτε άλλο, ας πούμε, έχει μείνει που τούτην την κακοποίηση μου επέρασε. Όμως, έχει έναν confidence, φορεί κοκκινάδι,
χωρίς να σημαίνει ότι το πράγμα δεν σημαίνει τίποτε, απλά έχει το ύφος του «Είμαι survivor και this is my story». Που ξαφνικά βλέπουμε μια αλλαγή στο narrative του αυτοπορτρέτου της γυναίκας. Και όπως είπε η συγκεκριμένη στη σειρά, βασικά στη σειρά με φωτογραφίες που έβγαλε, λεγόταν The Ballad of Sexual Dependency, λέει το εξής: θέλω να δείξω ακριβώς τι είναι ο κόσμος μου και πώς μοιάζει, χωρίς γοητεία, χωρίς δόξα. Δεν είναι ζωφερός κόσμος, αλλά ένας κόσμος στον οποίο υπάρχει συνειδητοποίηση του πόνου και μια ποιότητα αναστοχασμού. Και συνεχίζοντας, σιγά σιγά μπαίνουμε και στη ψηφιακή εποχή. Η ψηφιακή εποχή είναι αρκετά σημαντική στον τομέα όσον αφορά το θέμα του αυτοπορτρέτου, γιατί με την εισαγωγή ψηφιακών μέσων και κοινωνικών δικτύων άλλαξε τρομερά τόσο η κατανάλωση της φωτογραφίας, αλλά και η παραγωγή της και η διανομή της. Δηλαδή, πλέον δεν μιλούμε μόνο για επαγγελματίες φωτογράφους, μιλούμε για επαγγελματίες φωτογράφους, αλλά και για ερασιτέχνες φωτογράφους. Οι ερασιτέχνες φωτογράφους, οι οποίοι έγιναν και επαγγελματίες φωτογράφοι μέσω των κοινωνικών δικτύων. Οπότε ξαφνικά ξεκινούμε να βλέπουμε πολλές διαφορετικές αναπαραστάσεις γυναικών μέσω των αυτοπορτρέτων. Και τούτον ξεκινά να αλλάζει τόσο στους επαγγελματίες, με γυναίκες φωτογράφους που είναι επαγγελματίες, αλλά τόσο και με τους ερασιτέχνες. Και το άλλο το σημαντικό, βέβαια, που πρέπει να ξεχνούμε, είναι το γεγονός ότι με την ψηφιακή εποχή ξαφνικά έγινε και αρκετά πιο affordable το να έχει οποιοδήποτε μια φωτογραφική και να την έχει πάντα μαζί του. Να θέλω να ξεκινήσω πρώτα από κάποιες επαγγελματίες φωτογράφους, ξεκινώντας από την Sally Mann, η οποία τα συγκεκριμένα αυτοπορτρέτα τα έβγαλε, παρόλο που ας πούμε βλέπουμε είναι 2006 με 2012, τα έβγαλε με large format κάμερα και βασικά επειδή χρησιμοποίησε ένα prototype, βλέπουμε μια παραμόρφωση σε το αυτοπορτρέτο, δηλαδή παραμορφώνεται το ίδιο το άτομο, παραμορφώνουν το υποκείμενο, αλλά επίσης υποδηλώνουν και την πολυπλοκότητα της γυναίκας και προσκαλούν μας, ας πούμε, να δούμε τη γυναίκα διαφορετικά. Και επίσης αξίζει να σημειωθεί ότι με την εισαγωγή των ψηφιακών μέσων υπάρχει και αρκετό περισσότερο ενδιαφέρον προς την αναλογική φωτογραφία γενικότερα. Η επόμενη γυναίκα φωτογράφος που θα ήθελα να αναφερθώ είναι η Gillian Wearing, που βασικά το 2003 έκαμε μια σειρά αυτοπορτρέτα, τα οποία η σειρά του λεγόταν Family Stories. Και για τη συγκεκριμένη σειρά φωτογραφιών, με τη χρήση μασκών φτιαγμένες από σιλικόνη, η Gillian Wearing το τι έκαμε, έβγαλε ένα αυτοπορτρέτα παριστάνοντας άτομα της δικής της οικογένειας. Άρα ξαφνικά εδώ βλέπουμε self-portrait as my mother, Jean Gregory, χρησιμοποιώντας, ας πούμε, πραγματικά φαίνεται είναι ίδια, αλλά είναι ίδια. Έχουμε self-portrait, τούτο είναι λάθος, as my sister, δεν πρέπει να διορθώσω. Τούτο είναι ένα αυτοπορτρέτο σαν την αδερφή της. Οπότε ξαφνικά βλέπουμε να αλλάζει λίγο η έννοια του αυτοπορτρέτου. Αυτοπορτρέτο παριστάνοντας κάποιον άλλον που τον εαυτό μου. Και τούτη αλλαγή, δηλαδή να παριστάνω κάποιον άλλον εκτός από μένα, ενώ είμαι εγώ πίσω που απεικονίζομαι στη κάμερα, μπορεί να ισχύει ακόμα και για τον εαυτό μου. Self-portrait at 17 years old, δηλαδή το οποίο ενθουσιάστηκα πάρα πολλά που είδα τη συγκεκριμένη φωτογραφία, γιατί είναι η ίδια η Gillian Wearing που ποζάρει το 2003 σαν ο 17χρονος εαυτός της.
θέτει κάπως κάποια τέτοια ερωτήματα που καταπιάνονται με το ζήτημα της ταυτότητας. Και πόσο μάλλον το τελευταίο πορτρέτο που έχω να σας δείξω, που απλά είναι self-portrait, την Gillian Waring, ως την Gillian Waring. Πάλι χρησιμοποιώντας τη μάσκα σιλικόνης. Οπότε, ξαφνικά βλέπουμε ότι μια γυναίκα φωτογράφος μπορεί να έχει πολλές περσόνες, και ειδικά στη ψηφιακή εποχή των social media, οι περσόνες τούτες μπορεί να όχι μόνο να εναλλάσσονται, αλλά να συμπεριπλέκονται. Η επόμενη φωτογράφος που θα ήθελα να αναφερθώ είναι η Fiona Lark. Και που τούτη τη στιγμή και μετά έχω αρκετές φωτογραφίες από το Instagram. Και επίτηδες αποφάσισα να κρατήσω, όχι μόνο, δηλαδή να μην σας παρουσιάσω μόνο τη φωτογραφία, αλλά να σας παρουσιάσω τη φωτογραφία μαζί με οποιοδήποτε caption ή comments. Διότι πλέον, αν βλέπουμε φωτογραφίες μέσω Instagram, που είναι έναν αρκετά μια δημοφιλής πλατφόρμα τόσο για επαγγελματίες φωτογράφους όσο και για ερασιτέχνες φωτογράφους, πλέον η φωτογραφία είναι έναν προϊόν το οποίο διαβάζεις το που μόνον του, πάντα το διαβάζεις έχοντας υπόψη και το λόγο. Δηλαδή το caption, αν δεν διαβάζεις το caption μπορεί να δεις κάποιο σχόλιο, οπότε σίγουρα αλλάζει και τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να ερμηνεύσουμε μια φωτογραφία. Οπότε ξαφνικά μπαίνει και τούτο το κομμάτι μέσα στην υπόθεση. Η Fiona Lark ήταν μια φωτογράφος η οποία ξεκίνησε ερασιτεχνικά από το Flickr. Έκαμε τεράστιο ακροατήριο. Και βασικά τώρα, εντάξει, είναι αρκετά δημοφιλής. Και ουσιαστικά οι φωτογραφίες της έχουν έναν έτσι ρομαντισμό. Είναι πάντα μαυρό-άσπρες, έχουν σχεδόν πάντα απεικονίζεται η ίδια. Ή όπως εδώ, ή μπορεί ας πούμε να μόνο ο λαιμός της, ο ώμος της κτλ. Και έχουν πάντα στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν φαίνεται τόσο πολλά, αλλά συνήθως captured στη φύση, ας πούμε. Και έχει έναν ειδικά πραγματικά ξεχωριστό στυλ. Και ο λόγος που την φέρνω σαν παράδειγμα είναι ότι ξαφνικά βλέπουμε ότι η γυναίκα φωτογράφος δεν χρειάζεται πλέον να είναι μια γυναίκα φωτογράφος με την παραδοσιακή έννοια του επαγγελματία φωτογράφου. Ξεκινά να αλλάζει λίγο και το ποιος λέει τις ιστορίες του τι σημαίνει να είσαι γυναίκα σήμερα, ας πούμε, χρησιμοποιώντας self-portraits. Μια άλλη πτυχή των self-portraits που τούτη τη στιγμή θεωρώ ίσως να υπήρχε και πριν, σίγουρα υπήρχε και πριν, αλλά ειδικά στο Instagram βλέπουμε πάρα πολλά αυτοπορτρέτα που απεικονίζουν μέρη του σώματος. Π.χ. χέρια που αγγίζουν, κάνουν κάτι, ή πόδια που απλά είμαι εδώ, δηλαδή που δηλώνουν ότι είμαι εδώ ή βρίσκομαι εδώ ή οτιδήποτε. Και χρησιμοποιώ και το συγκεκριμένο παράδειγμα που χρησιμοποιάτε το χέρι, αλλά λέει μια πολλά διαφορετική ιστορία. Δηλαδή, λέει μας πολλά πράγματα για το τι είναι να είσαι μια γυναίκα, ας πούμε. Δηλαδή, σχεδόν ποτέ θα δούμε το συγκεκριμένο, εντάξει, σχεδόν ποτέ είναι υπερβολή, αλλά το γεγονός ότι βλέπουμε μια ντούφα μαλλιών και βλέπουμε ότι τούτο το συγκεκριμένο, πάω πίσω στο caption, βλέπουμε ότι, αν δούμε για την ημερομηνία και τα λοιπά, εν καιρό καραντίνα, δηλαδή βλέπουμε μια καθημερινότητα που εμφανίζεται πιο πολλά σε φωτογραφίες αυτοπορτρέτων στα κοινωνικά δίκτυα, όπως το Instagram. Όπως και επίσης βλέπουμε και φωτογραφίες του γυναικείου σώματος που αντιστέκονται τα στερεότυπα ή δείχνουν μια διαφορετική πτυχή του γυναικείου σώματος που συνήθως δεν βλέπουμε τόσο συχνά. Και συνεχίζω με τη συγκεκριμένη φωτογράφο, η οποία ουσιαστικά είναι αρκετά έτσι ονειρικά, θα έλεγα, τα αυτοπορτρέτα που βγάζει, αλλά πάντα έχουν να κάνουν πάρα πολλά με sexuality,
το interplay μεταξύ sexuality και cruelty, ουσιαστικά επαναπροσδιορίζουν τι είναι το γυναικείο σώμα και τι είναι ο γυναικείος πόθος. Θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας, πρωτού μοιραστώ μια φωτογραφία από την Petra Collins, η οποία λέει ότι νομίζω ότι αυτό που είναι το Instagram ή αυτό που είναι το Facebook απλά είναι μια διαφορετική πτυχή του εαυτού σου. Είναι απλά ένας άλλος χώρος στον οποίο ζεις. Νομίζω είναι απλά ο άλλος σου εαυτός, ο εαυτός σου που ζει online. Στην τελευταία της συλλογή, Petra Collins, στη συλλογή της που βγήκε σε ένα βιβλίο που λέγεται Why be you when you can be me, και η ίδια, όπως και η Gillian Wearing που είδαμε πρωτήτερα, χρησιμοποιεί, βασικά σε συνεργασία με κάποια γλύπτρια, δημιούργησε διάφορες μάσκες από σιλικόνη, αλλά και αρκετά prosthetics φτιαγμένα από σιλικόνη, που ουσιαστικά παίζουν με το θεατή. Δηλαδή, η συγκεκριμένη φωτογραφία, αν σκεφτούμε ότι έναν αυτοπορτρέτο μας καθρεφτίζει, ας πούμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση βλέπουμε διαφορετικές πραγματικότητες και το γεγονός ότι φορεί τη μάσκα κάνουμε έναν double take, δηλαδή τι ακριβώς βλέπουμε, τι καθρεφτίζεται, πόσες γυναίκες υπάρχουν στη συγκεκριμένη φωτογραφία, πόσα personas. Και θα ήθελα να σημειώσω σε αυτή τη φάση ότι μέχρι τώρα μιλούσαμε για γυναίκες φωτογράφους, είτε επαγγελματίες, είτε που ξεκίνησαν στα social media, οι οποίες έχουν κάποιον καλλιτεχνικό υπόβαθρο. Όμως είναι σημαντικό να σκεφτούμε ότι, ειδικά όταν μιλούμε για το Instagram, βλέπουμε τις συγκεκριμένες φωτογραφίες στο πλαίσιο πολλών άλλων φωτογραφιών που βγάζει οποιοσδήποτε ακολουθούμε στο feed μας ή οποιοσδήποτε εμφανίζεται στο hashtag που ακολουθούμε. Ο Nathan Jorgensen αναφέρεται, βασικά ονομάζει το φαινόμενο το social photo, η κοινωνική φωτογραφία. Στα κοινωνικά δίκτυα, οι επαγγελματίες φωτογράφοι είναι δίπλα, βασικά side by side, είναι ναι, side by side, δεν μπορώ να βρω τη μετάφραση. Ορίστε. Συνυπάρχουν. Συνυπάρχουν, ευχαριστώ Δώρο. Συνυπάρχουν μαζί με ερασιτέχνες φωτογράφους. Αλλά και οι δύο έχουν κάτι να πούν. Και το τι καταγράφουν οι ερασιτέχνες φωτογράφοι έχει πολλά να μας πει για τους τρόπους με τους οποίους βλέπουν, αλλά και με τους τρόπους με τους οποίους βλέπουν τους άλλους να τους βλέπουν. Οπότε, ίσως λίγο radical το δόμο να πω, αλλά εγώ θεωρώ ότι ακόμα και οι ερασιτέχνες φωτογράφοι, και στη συγκεκριμένη περίπτωση οι γυναίκες φωτογράφοι, έχουν κάτι να μας πούν. Ειδικά όταν έχουμε να κάνουμε με selfies. Μπορεί το selfie να μην έχει πάρα πολλά ψηλή καλλιτεχνική ουσία ή να με θεωρείται πάρα πολλά, να μην είναι πολλά respected, ειδικά επειδή συνήθως συνδυάζεται με το γεγονός ότι είναι αρκετά ναρκισσιστικό, θεωρείται σαν ότι έχει κάποιον καλλιτεχνικό connection και πολλές φορές επίσης συνδυάζεται ιδιαίτερα μαζί με γυναίκες. Και προετοιμάζοντας τη συγκεκριμένη παρουσίαση, έκανα ένα quick search στο Instagram για το hashtag selfie. Βρήκα το ενδιαφέρον που, παρόλο που συνδυάζεται με γυναίκες, το preview ήταν άντρα. Πρέπει να σας πω όμως ότι σήμερα ξανά έκανα το search και βγάλε μου γυναίκα, οπότε τούτον αλλάσει. Αλλά βλέπουμε εδώ ότι έχουμε σχεδόν 1,5 δισεκατομμύριο selfies. Δεν μπορούμε να τα γνωρίσουμε τούτα. Και τούτα είναι μόνο που το hashtag selfie, βασικά αναφέρεται μόνο σε φωτογραφίες οι οποίες χρησιμοποιούν το hashtag selfie. Και τούτα τα συγκεκριμένες φωτογραφίες είναι μόνο στο Instagram και μόνο στα Instagram posts, όχι στα stories. Τώρα να μου πείτε γιατί να θεωρώ το selfie σαν
κάτι που να είναι όντως αυτοπορτρέτο. Βλέπουμε ότι ας πούμε, στη συγκεκριμένη περίπτωση υπάρχουν selfies όπως αυτά, δηλαδή τούτο είναι ένα account, το selfie on film, που απεικονίζει, βασικά είναι ένα aggregate account που κάνει feature διάφορα αυτοπορτρέτα με τη χρήση αναλογικών φωτογραφιών. Και στη συγκεκριμένη φωτογραφία βλέπουμε κάποια familiar patterns, ας πούμε, που είδαμε και πιο πριν. Αλλά το selfie, όπως οι περισσότεροι το γνωρίζουμε με ένα smartphone, έχει πολλά συγκεκριμένα χαρακτηριστικά. Δηλαδή, συνήθως έχουμε το extension, βλέπουμε το χέρι και βασικά, ουσιαστικά το χέρι είναι σαν ένα extension του machine. Και επίσης, το άλλο που είναι ενδιαφέρον είναι αναλόγως του κινητού που έχεις. Μπορεί όταν βάλεις το reverse lens στο κινητό σου, πολλές φορές καθρεφτίζει το είδωλο σου. Οπότε λειτουργεί ακριβώς σαν καθρέφτης, ακριβώς πώς σε βλέπουν οι άλλοι. Αλλά νομίζω σημαντικό να πούμε ότι τα selfies εν τόσα πολλά που μπορούμε να τα αγνοήσουμε. Και συγκεκριμένα, δεν έχω χρόνο να μπω σε μεγάλη λεπτομέρεια, να αξίζει να κάνουμε έναν Google search μετά να δείτε για το Selfie City. Βασικά, το συγκεκριμένο project ανάλυσε περίπου 3.200 φωτογραφίες από διάφορα locations για να δει, το selfie είναι τόσο popular, τι είναι τα χαρακτηριστικά του, είναι μια υποκατηγορία των self-portraits, άρα τι conventions έχει. Και βασικά, βάσει της ανάλυσης που έγινε, βρήκαν ότι παρόλο που πολλά τα selfies, είναι περίπου μόνο 4% των total posts που αναρτούνται στο Instagram, είναι περισσότερο από γυναίκες. Και επίσης οι γυναίκες συνήθως είναι αυτές που κάνουν και τις πιο extreme poses, δηλαδή που είναι να κάνουν περισσότερο, να γυρούν περισσότερο το κεφάλι τους κτλ. Άρα, το θέμα όμως είναι γιατί να θεωρούμε όμως τα selfie είναι αρκετό το πράγμα για να θεωρήσουμε ότι το selfie μας λέει κάτι για τις γυναίκες. Θα ήθελα να σας πω ότι το point δεν είναι ακριβώς, μπορεί όλα τα selfies να μοιάζουν, να είναι ακριβώς τα ίδια πανομοιότυπα. Όμως, το selfie σαν έναν genre, δεν είναι ακριβώς, δεν είναι τόσο πολλά το product itself, αλλά κάνει capture μια εμπειρία. Έχει να κάνει με το να κάνεις communicate an experience. Να σας πω ένα παράδειγμα, ας πούμε, το σκεφτόμουν τον αρκετά, σκεφτόμουν οποιοδήποτε selfie έβγαλα εγώ για τον εαυτό μου, ξέρω ακριβώς, μπορεί σε όλα τα selfies να είμαι το ίδια, όμως βλέποντας το συγκεκριμένο selfie που έβγαλα, μπορώ να πω και πού ήμουν και πώς ένιωθα που έβγαλα το συγκεκριμένο selfie και σε ποια περίοδο της ζωής μου ήμουν, ας πούμε. Δηλαδή, μπορώ μόνο από μια φωτογραφία που για κάποιον άλλον μπορεί να μοιάζει ακριβώς η ίδια, actually έχει πάρα πολύ νόημα. Και έχει να κάνει με καταγραφή της προσωπικής μας πραγματικότητας. Άρα, η διαδικτυακή περσόνα της γυναίκας είναι μία? Η απάντηση είναι όχι, είναι πολλές φυσικά. Και έχει σημασία όμως να βλέπουμε και τις αναπαραστάσεις που παρουσιάζονται από τα αυτοπορτρέτα από επαγγελματίες φωτογράφους, αλλά και επίσης που ερασιτέχνες φωτογράφους, δηλαδή τη φίλη μας, την κόρη μας, την αδερφή μας, τη μάνα μας, έχουν όλα σημασία, γιατί όλα μας λένε κάτι για το τι σημαίνει να είσαι γυναίκα σήμερα. Βγαίνουν διαφορετικές απόψεις τη στιγμή μέσω απόψεις της γυναίκας μέσω των social media, που πριν είναι αδυνατόν να δημοσιοποιηθούν, γιατί δεν είχαν όλη φωτογραφική μηχανή στο χέρι και δεν είχαν καν κοινό. Τα νέα μέσα που χρησιμοποιούμε όμως μας επιτρέπουν να δούμε τις διαφορετικές αναπαραστάσεις των γυναικών. Και κλείνοντας με το ερώτημα, ήθελα να προβληματιστούμε λίγο για τις αναπαραστάσεις και να σας πω τι με όθησε να κάνω τη συγκεκριμένη παρουσίαση που τότε που μιλούσαμε με τον Δώρο με το τι να παρουσιάσω. Και το συγκεκριμένη φωτογραφία ήταν τούτη που πραγματικά μου έχει μείνει στο μυαλό μου και με είχε προβληματίσει τόσο πολλά, δεν ξέρω αν τη γνωρίζετε. Η συγκεκριμένη φωτογραφία της Rupi Kaur
Την ανάρτησε σαν μέρος ενός school project. Ουσιαστικά ήθελε να συγκρίνει τις αντιδράσεις σε διαφορετικά social media platforms για να δει αν διαφέρουν βασικά. Και αναρτά τη συγκεκριμένη φωτογραφία που ουσιαστικά δεν είναι αυτοπορτρέτο, γι' αυτό δεν το συμπεριλαμβάνω. Απλά μιλούμε τώρα γενικά για αναπαραστάσεις γυναικών. Αναρτά τη συγκεκριμένη φωτογραφία στο Instagram, που και το Instagram την κατεβάζει, επειδή τη βρίσκει προσβλητική. Και τούτο το πράγμα είναι σοκαριστικό, γιατί απλά είναι μια γυναίκα που είναι με την περίοδο της. Μια καθημερινότητα. Σιγά το πράγμα, ας πούμε. Οπότε, στη συγκεκριμένη περίπτωση, δημιουργεί μου το εξής ερώτημα. Δηλαδή, με ποιον τρόπο οι αναπαραστάσεις των γυναικών, αν όντως αλλάζουν πραγματικά, πώς περιορίζουν οι αλγόριθμοι αυτόν που βλέπουμε ή εγώ σαν γυναίκα αυτόν που επιλέγω να δείξω σαν αναπαράσταση του δικού μου κόσμου και το πώς βλέπω εγώ τον κόσμο μου. Και να σας δώσω ακόμα 2 παραδείγματα. Το hashtag Free the Nipple, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, αλλά στο Instagram οποιαδήποτε φωτογραφία δείχνει τη ρόγα της γυναίκας, βασικά αυτόματα κατεβαίνει. Οπότε, ξαφνικά, έχουμε φωτογράφους όπως την Amanda Charchian, η οποία κρύβει τη γυναίκα. Δηλαδή, οπότε, ακόμα και σε το πλαίσιο, που θεωρητικά υπάρχει το platform, υπάρχει το audience, υπάρχουν περιορισμοί που κάνουν restrict το πώς παρουσιάζεται η γυναίκα online και πώς επιλέγει η ίδια γυναίκα να παρουσιάσει τη γυναίκα. Και έναν τελευταίο πολλά πρόσφατο παράδειγμα, και συγκεκριμένα πολλά randomly χτες είχε ένα άρθρο των Guardian για τούτο που ήταν after the fact. Το καλοκαίρι η Alex Cameron έβγαλε φωτογραφία των συγκεκριμένων μοντέλων, διάφορες φωτογραφίες των συγκεκριμένων μοντέλων, οι οποίες ήταν μια σειρά φωτογραφίες τις οποίες όλες εμφανίζεται κάπως έτσι. Και βλέπουμε εδώ ότι κρατά τα στήθη της για τον λόγο που σας είπα και πριν, για να μην την κατεβάσει το Instagram, τη φωτογραφία. Κι όμως, η συγκεκριμένη φωτογραφία και όλες οι παρόμοιες φωτογραφίες εκείνης της σειράς ανεβάζονται και κατεβάζονται στο Instagram συνεχώς. Και δημιουργήσε ένα trend, το I want to see Naomi. Και τούτο το πράγμα δείχνει μας ότι βασικά υπάρχει αλγοριθμική προκατάληψη η οποία περιορίζει και κάνει διακρίσεις με το πώς μπορεί μια γυναίκα να παρουσιάζει τον εαυτόν της στα social media, ακόμα και αν έχει την ευκαιρία θεωρητικά να το κάνει. Και κλείνοντας, θα ήθελα να επιστρέψω στο αρχικό μου quote μαζί του Charles Horton Cooley, γιατί ίσως να πρέπει να αλλάξουμε λίγο τον τρόπο που το ερμηνεύουμε, γιατί πλέον το I am not what I think I am, I am not what you think I am, and I am what I think you think I am. Το you, το εσύ, μπορεί να αναφέρεται σε εσένα, το θεατή, αλλά το you σε τη στιγμή που είμαστε τώρα, που χρησιμοποιούμε τα social media και για να κάνουμε reach το κοινό μας, το you είναι ο αλγόριθμος. Άρα το πώς βλέπουμε και εμείς τον εαυτό μας δεν επηρεάζεται πλέον μόνο με το πώς βλέπουν οι άλλοι εμάς, αλλά και το πώς μας βλέπουν και οι αλγόριθμοι και τα machines. Οπότε, με τούτον την τελευταία σχόλιο, να ήθελα να σας ευχαριστήσω για τον χρόνο σας. Μπορούμε να πάμε σε ερωτήσεις. Ίσως να σταματήσω να μοιράζομαι την οθόνη μου. Επία λίγο over. Μια χαρά, κανένα πρόβλημα.